Η Ένωση Ποντίων Πιερίας σας προσκαλεί στο μεγάλο ετήσιο χορό της που διοργανώνει την Κυριακή 3 Μαρτίου και ώρα 1 το μεσημέρι στο οικογενειακό κέντρο Πιερίδα Παλάς. Μία εκδήλωση παράδοσης και γνήσιου γλεντιού, όπου μπορείτε να απολαύσετε τους κορυφαίους ερμηνευτές του παραδοσιακού ποντιακού τραγουδιού. Αχιλλέα Βασιλιάδη και τον Γιώργο Στεφανίδη. Κρύφτα το κάρδο πως αίματα καρδοφολιά. Ενώ του συνοδεύει ο καταξιωμένος στη λύρα Κώστας Ιαμίδης. Συμμετέχουν επίσης στη λύρα τραγούδι ο Γιώργος Ζαπουνίδης και ο Γιώργος Φιρινίδης. Στο Αγγείο ο Γιώργος Ζαπουνίδης. Συνοδεύουν στο αρμόνιο ο Ηλίας Δρακόπουλος, στον ταούλι ο Φάνης Μεγαλόπουλος και ο Σίμος Σιμεωνίδης. Την εκδήλωση κοσμούν τα χορευτικά σχήματα του Συλλόγου. Κυριακή 3 Μαρτίου και ώρα 1 το μεσημέρι στο οικογενειακό κέντρο Πιερίδα Παλάς, πρώτο χιλιόμετρο Κατερίνης Νέου Κεραμιδίου. Ο μεγάλος ετήσιος χορός της Ένωσης Ποντίων Πιερίας. 92 χρόνια Ένωση Ποντίων Πιερίας. Γιατί η φλόγα της παράδοσης αξίζει και πρέπει να παραμείνει άσβεστη στην ψυχή όλων μας.